Χαρακόπουλος για 7 λεπτά. Ευχαριστώ κυρία Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η συζήτηση στην Επιτροπή μας του πρώτου νομοσχεδίου που φέρνει η ηγεσία του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης της δεύτερης φοράς αριστερά συμπίπτει με τη μεγάλη εκδήλωση διαμαρτυρίας των αγροτών στην πλατεία Συντάγματος, των αγροτών που θεωρούν ότι τους εξαπατήσατε στις εκλογές και η κυβέρνηση τους αντιμετωπίζει με χημικά και κατασταλτικά μέτρα με τα ΜΑΤ που υποτίθεται θα καταργούσε. Οι αγρότες που σας ανέδειξαν, κύριοι Υπουργοί, πρώτη δύναμη στις εκλογές, ανέμεναν να υλοποιήσετε τις προγραμματικές σας, τις προεκλογικές σας δεσμεύσεις. Να καταργήσετε τον έμφυα και στα χωράφια, να καταργήσετε τον φορολογικό συντελεστή 13% για το αγροτικό εισόδημα που θεωρούσατε δυσβάστακτο, να αποτρέψετε κάθε σκέψη φορολόγησης των αγροτικών επιδοτήσεων, να επαναφέρετε το αφορολόγητο των 12.000 ευρώ, να επαναχορηγήσετε τη 13η σύνταξη. Αυτά που το φωνάζατε το Γενάρη. Και με αυτά, αφού υποκλέψατε την ψήφο των αγροτών, μας φέρετε το τρίτο και πιο επώδυνο μνημόνιο της αριστεράς που φέρει την υπογραφή Τσίπρα Καμένου. Όχι μόνο δεν καταργήσατε τον έμφυα στα χωράφια, αλλά μειώσατε και τις δόσεις από 6 σε 5. Αντί να καταργήσετε το συντελεστή 13% στη φορολόγηση του αγροτικού εισοδήματος, το διπλασιάζετε στο 26%, φτάνοντας μάλιστα την προκαταβολή στο 100%. Και βεβαίως λησμονήσατε εξαγγελίες για αφορολόγητο 12.000, όπως επίσης και για αφορολόγητες επιδοτήσεις. Όσο για τη 13η σύνταξη του ΟΓΑ, ήταν ένας ακόμη εμπεγμός προς τους αγρότες, για τους οποίους ετοιμάζεται τριπλασιασμό των ασφαλιστικών εισφορών. Λησμονείτε όμως πόσο απέχουν οι ασκήσεις επί χάρτου από την πραγματικότητα. Φοβούμαι ότι θα έχετε ασφαλισμένους στα χαρτιά που θα αδυνατούν απλά να καταβάλουν τις ασφαλιστικές τους εισφορές. Και ήρθατε το Σεπτέμβρη και υποκλέψατε για δεύτερη φορά την ψήφο των αγροτών, διαλαλώντας ότι έχετε ισοδύναμα που ουσιαστικά θα καθιστούσαν ανενεργά τα μέτρα του μνημονίου. Και οι αγρότες και πάλι σας ψήφισαν και σας έδωσαν μια δεύτερη ευκαιρία. Και τι βλέπουμε σήμερα? Όλα όσα εμείς με σθένος είχαμε απορρίψει από τις αξιώσεις της Τρόικας ή των θεσμών, όπως αρέσκεστε να τους λέτε, επανήλθαν στη χειρότερη εκδοχή τους. Θυμάμαι στη συνάντησή μας με τους κτηνοτρόφους τη δέσμευσή σας για τροπολογία Χαρακόπουλου, όπως την είχατε βαφτίσει, που θα επανέφερε τη διάρκεια ζωής του γάλακτος από τις 7 στις 5 ημέρες. Τελικά, κύριε Υπουργέ, επί των ημερών σας καταργήθηκε κάθε χρονικός περιορισμός, ούτε καν οι 11 ημέρες που συζητιούνταν το προηγούμενο διάστημα. Και τα περιώνυμα ισοδύναμα που θα θεράπευαν πάσαν όσων του τρίτου μνημονίου που μας έφεραν, τι έγιναν? Σήμερα μαθαίνουμε ότι ένα από τα ισοδύναμα που βρήκατε είναι ο επιπλέον φόρος στο κρασί. Αναμέναμε ισοδύναμα που θα ελάφρυναν τα φορολογικά βάρη στους αγρότες και εσείς βάζετε νέους φόρους που θα έχουν αρνητικές συνέπειες όχι μόνο στην εινοποιία αλλά και στην αμπελοκαλλιέργεια. Αλήθεια, κύριε Υπουργέ, ρωτηθήκατε και συνενέσατε σε αυτό το μέτρο? Γιατί για τα μέτρα του μνημονίου που πλήττουν τους αγρότες μας είπατε ότι είχατε άγνοια. Τα μέτρα του μνημονίου για τους αγρότες είναι ορφανά. Κατ' επανάληψη έχω ρωτήσει ποιος τα εισηγήθηκε, ποιος τα διαπραγματεύθηκε από πλευράς της κυβέρνησης με τους εκπροσώπους των δανειστών και ουδής αναλαμβάνει την ευθύνη. Έρχομαι τώρα, κυρία Πρόεδρε, στα του νομοσχεδίου. Η ρύθμιση των βοσκήσιμων γεών είναι ένα πολύπλοκο ζήτημα από το οποίο εξαρτάται και η καταβολή των επιδοτήσεων. Στο ζήτημα αυτό, κύριε Υπουργέ, φοβούμαι ότι κινδυνεύεται να γίνετε σαν τον Τσοπάνη στο γνωστό μύθο που φωνάζει λύκος στα πρόβατα και ουδής πια τον πιστεύει. Η αξιοπιστία δύσκολα χτίζεται και εύκολα γκρεμίζεται. Κατά κανόνα η προκαταβολή της ενιαίας ενίσχυσης διδόταν πριν την 28η Οκτωβρίου και η εξόφληση πριν τα Χριστούγεννα. Υπήρξαν αλλεπάλληλες δηλώσεις και διαρροές από πλευρά σας για προκαταβολή 70% τέλη Νοεμβρίου ή για 90% το Δεκέμβρη, που δημιούργησαν εύλογα σύγχυση και αγανάκτηση στους αγρότες που στη δύσκολη αυτή συγκυρία περιμένουν αυτά τα χρήματα που δικαιούνται περισσότερο από κάθε άλλη φορά. Είχατε την υποχρέωση εντός του 2015 να εκπονήσετε τα προσωρινά διαχειριστικά σχέδια βόσκησης. Μας είχατε υποσχεθεί σε σύσκεψη με τους κτηνοτρόφους ότι θα τα είχατε εκπονήσει εντός του Αυγούστου. Ήδη εκπνέει η χρονιά και δεν έγινε τίποτα. Και ανταυτού έρχεται νέος νόμος, ουσιαστικά είναι μια αντιγραφή του προηγούμενου με μεγάλη χρονική υστέρηση. Για την αποκατάσταση της αλήθειας,
επειδή οι επιδοτήσεις εξαρτώνται από το μέγεθος του βοσκοτόπου, οφείλω να πω ότι με δική μας επιμονή άλλαξε σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης ο ορισμός του βοσκότοπου και συμπεριλήφθηκαν και φρυγανώδεις, ποώδεις και ξυλώδεις εκτάσεις, κάτι που νομοθετήσαμε με το 4264 και σήμερα αντιγράφεται. Θεωρούμε θετικό, κυρία Πρόεδρε, ότι επιτρέπονται πρόχειρα καταλύματα ζώων εντός των βοσκήσιμων γεών και θα πρότεινα, κύριε Υπουργέ, να εξετάσετε το αίτημα των κτηνοτρόφων να επιτρέπονται όλα τα είδη κτηνοτροφικών κτισμάτων που είναι νομίμως τακτοποιημένα. Όπως επίσης συμφωνούμε με την παράταση της προθεσμίας αδειοδότησης κτηνοτροφικών εγκαταστάσεων σε συνέχεια του 4056, τον οποίο ο ΣΥΡΙΖΑ, να θυμίσω, είχε καταψηφίσει. Ήταν η εποχή που η βελόνα του ΣΥΡΙΖΑ ήταν μονίμως κολλημένη στο όχι σε όλα. Όσον αφορά το πρόγραμμα περισυλλογής και διαχείρισης νεκρών ζώων, να θυμίσω ότι το πιλωτικό πρόγραμμα για την Ανατολική Μακεδονία, Θράκη και την Θεσσαλία φέρει τη δική μου υπογραφή. Τα αποτελέσματα ήταν ενθαρρυντικά. Είχαμε αποφασίσει την επέκταση του προγράμματος σε εθνικό επίπεδο. Προέκυψαν εκλογές και ανέκοψαν το σχεδιασμό. Σήμερα, 10 μήνες μετά απραξίας, κάνετε το επόμενο βήμα. Θυμίζω όμως ότι επί των ημερών μας, κύριε Υπουργέ, δεν επιβαρύνονταν ο κτηνοτρόφος με τέλη περισυλλογής των νεκρών ζώων, κάτι δυστυχώς που σήμερα νομοθετείτε με την νομοθετική σας παρέμβαση. Κυρία Πρόεδρε, ολοκληρώνω λέγοντας ότι η κτηνοτροφία είναι ένας από τους πιο αδικημένους τομείς του πρωτογενού μας τομέα. Το μεγαλύτερο μέρος του ελλείμματος στο εμπορικό αγροτικό ισοζύγιο οφείλεται σε ελλείψεις που έχουμε σε κρέας και γαλακτοκομικά προϊόντα. Οφείλουμε λοιπόν ως πολιτεία να κάνουμε κάθε τι που περνάει από το χέρι μας για τη στήριξη της ελληνικής κτηνοτροφίας και την ενίσχυση των συγκριτικών πλεονεκτημάτων της. Ένα από αυτά τα συγκριτικά πλεονεκτήματα είναι η ελεύθερη βόσκηση σε αντιδιαστολή με ό,τι συμβαίνει με τη σταυλισμένη κτηνοτροφία στις βόρειες χώρες. Και με δεδομένο λοιπόν ότι από την εξέβρεση βοσκότοπου εξαρτώνται σε μεγάλο βαθμό οι ενισχύσεις των κτηνοτρόφων, το νομοσχέδιο αυτό, έστω και με χρονική υστέρηση, κινείται προς τη σωστή κατεύθυνση. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Χαρακόπουλο.